φίλοι μου, γεια σας. Στο βίντεο που θα ακολουθήσει θα γίνει μια προσπάθεια καταγραφής του προβλήματος που έχουν οι Έλληνες εκτροφείς των οδικών πτηνών και όχι μόνο. Είναι το πρόβλημα που έχουν όλοι οι εκτροφείς όλων των πτηνών σε όλο τον κόσμο. Ακόμα και στους ορνηθώνες ή στους περιστερώνες, όπου υπάρχει εκτροφή πτηνών, υπάρχει και το συγκεκριμένο πρόβλημα. Μιλάμε για τα βαμπύρ που τραβάν αίμα από τα πουλιά, μεταφέροντας ασθένειες από το ένα στο άλλο και σε μεγάλους αριθμούς επιφέρουν το θάνατο. Είναι το έντομο που θα μας εκθέσει και θα μας αφήσει τη φωλιά άδεια από νεοσούς ή στη χειρότερη θα ψοφήσουν οι νεοσοί μέσα στη φωλιά τους. Είναι το πρόβλημα που θέλουν να αποφύγουν όλοι οι εκτροφείς σε όλο τον κόσμο. Μιλάμε για την κόκκινη ψήρα, η μάστιγα κάθε εκτροφής. Για αρχή ας γνωρίσουμε τον εχθρό μας. Μιλάμε για τις κόκκινες ψήρες. Είναι οι κοτόψυρες που βλέπαμε τη γιαγιά μας να παλεύει με ασβέστη και στάχτη μέσα στα κοτέτσια της. Είναι η κόκκινη ψήρα όπως την ξέρουμε εμείς που ασχολούμαστε με τα πτηνά. Ας δούμε όμως τι είναι αυτό που κάνει αυτά τα παράσιτα τόσο βλαβερά για μας. Πώς μπορούν να αντιστέκονται δηλαδή στις προσπάθειες που κάνουμε για τον περιορισμό και την εξάλειψή τους. Πού ζουνε, πώς μπορούμε να τις βρούμε και στο τέλος πώς μπορούμε να τις εξολοθρεύσουμε για να μην μας κάνουν κακό. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Ο κύκλος ζωής της κόκκινης ψήρας είναι εντυπωσιακά μικρός και σε αυτό οφείλεται ένα μεγάλο μέρος της επιτυχίας τους. Αρκούν 7-8 μέρες το πολύ σε συνθήκες ζεστές για να μπορέσει ένα μικρό να γεννήσει τα 30-40 αυγά αφού φάει αίμα. Σημαντικό που θα πρέπει να γνωρίζουμε είναι πως τα θηλυκά και μόνο αυτά ρουφούν το αίμα των πτηνών και αφού φάνε θα περάσουν σε οτοκία. Δυστυχώς όμως για μας το 95 περίπου % του πληθυσμού μιας αποικίας με ψήρες είναι θηλυκά. Εξίσου σημαντική είναι και η προσαρμογή που έχουν αυτά τα έντομα στο χρόνο. Μπορούν να παραμείνουν νηστικά 7 και 8 μήνες μέχρι να βρουν την ημέρα που θα τραφούν για να γεννήσουν τα αυγά τους. Όπως είπαμε, το ενήλικο παράσιτο έχει πολύ μικρό μέγεθος, μόλις 1 χιλιοστό. Επιπρόσθετα, η ακινησία του τα κάνει δυσδιάκριτα στα μάτια μας. Και αυτό γιατί τα παράσιτα θα μετακινηθούν μόνο αν ενοχληθούν στην κρυψώνα τους. Ασφαλώς όταν ο πληθυσμός τους γίνει υπέρμετρα μεγάλος, τότε οι καλές περιοχές απόκρυψης δεν επαρκούν, με αποτέλεσμα να αποζητούν την κάλυψη σε κάθε πιθανό σημείο. Είναι η στιγμή που θα τις δούμε την ημέρα και τότε σίγουρα έχει εκτοξευτεί ο αριθμός τους και χρειαζόμαστε δραστικότατα μέτρα. Γιατί όταν τις βλέπουμε τη μέρα, τότε είναι πάρα πολλές. Τα παράσιτα αυτά, όπως είπαμε, τρέφονται με αίμα, αλλά τρέφονται μόνο τη νύχτα, ακολουθώντας ένα φανταστικό μονοπάτι που έχουν αφήσει χημικές εκκρίσεις τους την προηγούμενη μέρα. Τρέφονται για λίγες ώρες και στη συνέχεια επιστρέφουν στο ίδιο σημείο για να πάνε να κρυφτούν. Οι αποστάσεις τώρα του σημείου που κρύβονται από τα κλουβιά και τα πουλιά ποικίλουν. Άλλες φορές είναι λίγα εκατοστά και άλλες φορές είναι πολλά μέτρα, αρκεί τα παράστητα να βρουν ένα υγρό, σκοτεινό και βρώμικο σημείο για να κρυφτούν. Το χρώμα τους σαν έντομα είναι γκρι προς το σκούρο μαύρο, ενώ τα αυγά τους είναι διαφανή, ας πούμε προς το άλφο, προς το λευκό. Μόνο τα χορτασμένα από αίμα έντομα γίνονται λίγο κόκκινα και παίρνουν τελικά το όνομα της κόκκινης ψήρας όπως εμείς την ξέρουμε. Αυτό όμως το κόκκινο χρώμα μπορεί να είναι παγίδα για τον εκτροφέα που θα μπερδέψει τον τετράνιχο που είναι κατακόκκινος από τη φύση του με τις ψήρες. Ο τετράνιχος είναι ακίνδυνος για τα πουλιά, αντίθετα είναι παρασιτής στα φυτά. Αν βλέπουμε λοιπόν τη μέρα πολύ μικρά έντομα κατακόκκινα κοντά στα κλουβιά μας, δεν είναι απαραίτητα ψήρες. Οι ψήρες, είπαμε, δεν φαίνονται τη μέρα εύκολα και δεν είναι κατακόκκινες. Θα πρέπει λοιπόν να ψαχτούμε καλύτερα. Τώρα εμείς αν με ένα δυνατό φακό και
με γεννητικό φακό ψάξουμε στις σκοτεινές και υγρές σχισμές της περιοχής που έχουμε τα κλουβιά μας, τότε πιθανότητα θα βρούμε ένα έντονα γκρι χρώμα, ένα υπόστρωμα, αυτό που έλεγα νωρίτερα, που προέρχεται από τις εκκρίσεις τους. Η μέθοδος της βρεγμένης χαρτοπετσέτας δεν αποδίδει, γιατί θα πρέπει από τύχη να τη βάλουμε στο νοητό μονοπάτι που χρησιμοποιούν τα έντομα. Αντίθετα, ένα κομμάτι από χαρτοκιβώτιο, που θα το τυλίξουμε σαν ρολό και θα το βάλουμε κοντά στα σημεία που είναι σκοτεινά και υγρά, μετά από 2-3 μέρες, ίσως και περισσότερες, θα μας δείξει αν υπάρχει πληθυσμός από ψήρες στην εκτροφή μας. Γενικά μόνο το καλό ψάξιμο και το επίμονο μπορεί να μας οδηγήσει στην έγκαιρη διάγνωση αν έχουμε τελικά ψήρες ή όχι. Η επιδρομή της ψήρας στα πουλιά έχει πάντα κακές επιπτώσεις. Όταν οι πληθυσμοί αυτών των παρασίτων είναι μικροί, ας πούμε, τα πουλιά μπορούν να ανταπεξέλθουν. Όταν όμως ξεφύγουν, έχουμε πάντα δυσάρεστες συνέπειες στην εκτροφή μας. Εξαιρετικά ευάλωτα είναι τα πουλιά που βρίσκονται σε αναπαραγωγή εξαιτίας της στατικής του θέση μέρα νύχτα μέσα στη φωλιά. Είναι η εποχή που κάθε εκτροφέας φοβάται, γιατί τόσο η μητέρα όσο και η νεοσύ μες στη φωλιά βάλλονται από αυτά τα παράσιτα. Και αν αυτή η επιδρομή δεν επιφέρει το θάνατο των μικρών όταν είναι πολύ μικρά μες στη φωλιά, ή τη βιαστική έξοδο από αυτή όταν είναι λίγο μεγαλύτερα, τότε ίσως δούμε τη μητέρα να έχει μια άρνηση να πάει να ζεστάνει τα αυγά ή τους νεοσούς της μέσα στη φωλιά. Είναι βασικές ενδείξεις ότι υπάρχει μάστιγα στο κοπάδι. Σοβαρή ένδειξη μας δείχνει και το βράδυ, η ανησυχία των πουλιών την ώρα του κονιάσματος του ύπνου, το τίναγμα τη νύχτα, η αλλαγή θέση κουρνιάσματος, η μετακίνησή τους αριστερά-δεξιά στην πατήθρα, ο ξαφνικός πανικός που μπορεί να πάθει το κοπάδι μέσα τη νύχτα από κάποιο ενοχλημένο πτηνό. Αυτά είναι σημάδια που δεν πρέπει να τα αγνοήσουμε και πρέπει να τα δώσουμε τη δέουσα σημασία. Η επιφανειακά υγρή λευκοκίτρινη εμφάνιση των νεκρών νεοσών επίσης είναι μια εικόνα που θα μας πρέπει να μας προειδεάσει για το τι συνέβη. Στο βίντεο που παρακολουθούμε έγινε προσπάθεια να απομονώσουμε μια ψήρα ώστε να την καταγράψουμε με το ειδικό μικροσκόπιο κάμερα, να δούμε τη συμπεριφορά της, το μέγεθός της κλπ. Με ένα μεγεθυντικό βακό εντοπίσαμε και μεταφέραμε στο ειδικό, ας πούμε, για το σκοπό αυτό δοχείο, ένα άτομο, μια ψήρα. Μόνο όταν άρχισε να καταγράφει αυτή η κάμερα παρατηρήσαμε ότι υπήρχε άλλο ένα έντομο, μια ψήρα, μια πρωτονύφη. Και αυτή η διαφορά τους φαίνεται από τον αριθμό ποδιών. Στην ενήλικη είχαμε πει ψήρα, έχει 8 πόδια, η πρωτονύφη έχει 6. Δεν σας κρύβω ότι τα προληπτικά μέτρα που πήραμε και για την καταγραφή, αλλά από εκεί και μετά ήταν πάρα πολύ μεγάλα. Επίσης η επίσκεψή μου σε ένα ορνηθώνα που είχε πρόβλημα σοβαρό με ανάγκασε μετά την καταγραφή να πετάξω όλα μου τα ρούχα, να πάω για απολύμανση, να πετάξω και τα δεύτερα ρούχα που φορούσα, έτσι ώστε να μην αισθάνομαι ότι μπορεί να μεταφέρω. Παρόλα αυτά, τα προληπτικά μέτρα που πήρα για να μην έρθει κάποιο αυγό στην εκτροφή μου, παρόλα αυτά θα χρησιμοποιήσω και κάποιο από τα μέσα που χρησιμοποιούν για την καταπολέμηση της ψήρας. Για να μπορέσει να έχει σωστή υπόσταση αυτή η εργασία, χρειάστηκα και είχα την αμέριστη βοήθεια των μελών του Συλλόγου Λασίκ, του συλλόγου μου, οι οποίοι χωρίς να φοβηθούν οτιδήποτε, είτε με προσωπικά μηνύματα ή στον κεντρικό διάβλο επικοινωνίας, έστελναν πληροφορίες, ειδικά για τα φάρμακα που είναι αδύνατο να τα γνωρίζω όλα εγώ, γιατί δεν τα έχω χρησιμοποιήσει όλα, και επίσης δεν θα φτάνε μόνο η γνώμη μου. Έχω λοιπόν τις γνώμες ανθρώπων που γνωρίζουν, ξέρουν, παλεύουν χρόνια με την εκτροφή και εμπιστεύομαι σαν άποψη ώστε να τις καταθέσω σε εσάς. Μέσα λοιπόν από εδώ οφείλω να ευχαριστήσω το σύλλογό μου, τη Λασίκ,
να προτείνω στα νέα παιδιά να γνωρίσουν, να έρθουν σε επικοινωνία με αυτούς τους ανθρώπους για να βρουν βοήθεια και γιατί όχι να ενταχθούν στη δύναμη αυτού του όμορφου και δυνατού συλλόγου. Επίσης οφείλω να ευχαριστήσω τον Θοδωρή που μου έστειλε τη βόμβα καπνού για να σας την προβάλλω, όπως και άλλους εκτροφείς που μου έστειλαν άλλα πράγματα και προς τιμή τους κράτησαν την ανωνυμία θέλοντας να βοηθήσουν απλά και μόνο αυτή την προσπάθεια. Υπάρχουν πάρα πολλά και καλά σκευάσματα για τον έλεγχο ή την καταπολέμηση ή την εξάλειψη αυτών των παρασίτων από κάθε εκτροφή και μέσα από τις πολλές προτάσεις των εκτροφέων θα σας τις μεταφέρω. Να θυμόσαστε πως τα περισσότερα καλά σκευάσματα έχουν φτιαχτεί για να καταπολεμούν τα παράσιτα στα μεγάλα κτηνοτροφία, αλλά ευτυχώς για μας βοηθούν και έτσι υπάρχουν πλέον πολλές λύσεις. 3-4 δεκαετίες νωρίτερα βασανιζόμασταν με σκόνες και στάχτες απλά και μόνο για να περιορίσουμε τον κίνδυνο. Δεν σας κρύβω πως ένας από τους βασικούς λόγους που έχω τα τελευταία περίπου 30 χρόνια εσωτερική εκτροφή είναι και οι ψήρες. Υπάρχουν λοιπόν σκευάσματα είτε σε μορφή σπρέι είτε σε μορφή σκόνης που κυκλοφορούν στην αγορά. Έχουν κυρίως εντομοαποθητικό και λιγότερο εντομοκτόνο σκοπό. Περιορίζουν το πρόβλημα, αλλά κατά τη γνώμη μου είναι αδύνατο να το εξαλείψουν, γι' αυτό και χρησιμοποιούνται επικουρικά. Ειδικά για τις σκόνες, οι αναφορές από τους φίλους εκτροφής μιλούν για χρήση τους στη φωλιά και κατά τη διάρκεια της αναπαραγωγής. Όλοι όμως συντασσόμαστε με την άποψη πως αυτά βοηθούν στην αποτροπή της προσέγγισης της ψήρας ή τον έλεγχο του πληθυσμού, γι' αυτό και χρησιμοποιούνται παράλληλα και άλλα προϊόντα. Κάποιοι εκτροφείς χρησιμοποιούν σκευάσματα όπως το πουλμοσάνι, το S76 που στοχεύουν από την κατασκευή τους στα κάρια τραχεία, αλλά για μας υπάρχουν αμφιβολίες για το αν έχουν την ίδια δράση και στην κόκκινη ψήρα. Να θυμίσω πως μαζί με τη δική μου μεταφέρω και γνώμης άλλων εκτροφέων και τίποτε περισσότερο. Δεν εμπορεύομαι ούτε εκπροσωπώ κάποιον και συνεπώς ο στόχος μου παραμένει η ενημέρωση των φίλων και όχι η αντιπαράθεση με διακινητές συσκευασμάτων. Ας το προσέξουν καλά αυτό. Πολύ καλό αποτέλεσμα είχαμε και πιο παλιά με το Severiden, αλλά τα τελευταία 30 χρόνια δεν υπάρχει στην αγορά και δεν γνωρίζω το λόγο. Σημαντικά εργαλεία στην καταπολέμηση της κόκκινης ψήρας είναι το Frontline και το Efipro, δύο σκευάσματα που έχουν την ίδια δραστική ουσία, αλλά λίγο η τιμή τους. Αν και είναι φτιαγμένα για τετράποδα, για τις γάτες και τους σκύλους μας, εν τούτης προσφέρουν εξαιρετική προστασία στα πουλιά, αρκεί να υπάρξει μια σταγόνα σε γυμνή περιοχή, στη μασχάλη για παράδειγμα των πουλιών, ανά ένα μήνα που κρατάει η δράση του. Δεν τα λούζουμε τα πουλιά γιατί κινδυνεύουν. Η χρήση του όμως αυτών των υλικών πάνω σε επιφάνειες όπως τις φωλιές ή στα σκεύη είναι αναποτελεσματική και ζημιογόνα γιατί ξοδεύουμε ένα πολύτιμο υγρό. Τα σκευάσματα αυτά έχουν παρασκευαστεί για να λειτουργούν μέσα από την κυκλοφορία του αίματος των ζώων, ακριβώς γι' αυτό χρειάζεται και να έρθει σε επαφή η σταγόνα σε γυμνή περιοχή για να μπορέσει να περάσει μέσα από το δέρμα στην κυκλοφορία του αίματος των πουλιών. Καλό όπλο για την καταπολέμηση της κόκκινης ψήρας είναι και η βόμβα καπνού, για την οποία μου έχουν μεταφέρει πολύ καλά σχόλια. Εμείς σας παραξενεύει, είναι όντως καπνός, ο οποίος δεν ενοχλεί, πέρα από το ίσως ότι τρομάζει λίγο τα πουλιά, αλλά δεν κινδυνεύουν τουλάχιστον. Αν και δεν έχω προσωπική εμπειρία από αυτό το σκεύασμα, δέχομαι απριόρι τις γνώμες των ανθρώπων που τη χρησιμοποίησε, γιατί σέβομαι πάρα πολύ τη γνώμη τους. Χρησιμοποιώ τη βόμβα καπνού από το 2015, 4 φορές το χρόνο. Μία λίγο πριν ξεκινήσει την αναπαραγωγή, μία στο τέλος της αναπαραγωγής, μία στο τέλος της πτερόριας και τελευταία λίγο πριν τους εγκλωβισμούς για τους διαγωνισμούς. Βοηθάει πάρα πολύ στο αναπνευστικό των πουλιών και επίσης απομακρύνει μύγες, κνίπες, κουνούπια και διάφορα ζυζάνια που βρίσκονται στο εκτροφείο. Μετά το τέλος της χρήσης, για κάποιες ημέρες αφήνει ένα υπέροχο άρωμα. Μειονέκτημα όμως αποτελεί ότι χρησιμοποιείται μόνο για κλειστούς ή μη κλειστούς χώρους.
Για ανοιχτό χώρο, όπως καταλαβαίνετε, δεν κάνει. Ένα εξαιρετικό όπλο που το έχω δοκιμάσει με απόλυτη επιτυχία πριν μερικά χρόνια είναι και το έλεκτο. Αυτό το έφερα για δοκιμή από το εξωτερικό και είχε, ειλικρινά σας λέω, εκπληκτικά αποτελέσματα σε μια εκτροφή σε κάποιο χωριό της Μαγνησίας, που στη γειτονιά υπήρχαν κότες και κοτέτσια σε μεγάλο αριθμό και το πρόβλημα με τις ψήρες ήταν και χρόνιο και πολύ μεγάλο. Μάλιστα έχει εξαιρετική εφαρμογή όταν υπάρχουν παράσιτα και κατά τη γνώμη μου αχρηστεύεται όταν γίνεται προληπτική, δηλαδή χρήση για να μην έρθουν. Όταν υπάρχουν τα παράσιτα λειτουργεί υπέροχα, όταν απουσιάζουν νομίζω χάνεται η αξία του. Μάλιστα αυτό το προϊόν, επειδή πρώτος δημοσιοποίησα τη χρήση του, δέχομαι τα τελευταία χρόνια παράπονα για την ποιότητα των σκευασμάτων που κυκλοφορούν τώρα, ότι άλλαξε, χάλασε, έχει αλλοιωθεί. Δεν γνωρίζω παιδιά, ειλικρινά αυτό που δοκίμασα ήταν φωνιάς, κυριολεκτικά φωνιάς. Επειδή έχω επιλέξει χρόνια τώρα το ρόλο του μαθητευόμενου ερασιτέχνη εκτροφέα, ακούω όλα αυτά τα παράπονα, τα κρατάω, μαζεύω τις παρατηρήσεις, σηκώνω προς το παρόν τους ώμους γιατί δεν γνωρίζω, επιφυλάσσομαι για κάποια μελέτη κάποια στιγμή στο εγγύς μέλλον. Η γη διατομών πάλι είναι ένα καινούργιο όπλο, είναι ένα ορυκτό φυτικής προέλευσης σε λευκή πούδρα, μοιάζει με πούδρα. Έχει μεγάλη περιεκτικότητα σε διοξείδιο του πυρητίου. Έχουμε αναφορές για αποτελεσματική φυσική κυρίως προστασία, αλλά δεν έχω κάποια εκτροφική γνώμη από κάποιο εκτροφέα να σας μεταφέρω, ούτε προσωπική ούτε από κάποιο εκτροφέα. Αυτό που θα σας πω όμως είναι, για όσους σκοπεύουν να το δοκιμάσουν, να ψάξουν καλά λίγο τις τιμές, γιατί όσο αξία έχουν μερικά γραμμάρια στα PET, τόσο αξίζουν κάποια κιλά στο ίντερνετ. Κατά τη γνώμη μου, ο μόνος τρόπος για να μην βρεθεί κάποιος εκτεθειμένος στις ψήρες είναι ο προληπτικός έλεγχος, ο τακτικός προληπτικός έλεγχος και η προληπτική αποπαρασίτωση. Η συχνή απολύμανση των κλοβών και των εξαρτημάτων εκτροφής με ατμό και με ισχυρά εντομοκτώνα είναι μια πολύ καλή λύση. Προσωπικά καθαρίζω, απολυμμένο, συντηρώ και αποπαρασιτώνω τον εκτροφικό εξοπλισμό που χρησιμοποιώ 2 φορές το χρόνο και αυτό μου φέρνει πολύ όμορφα αποτελέσματα. Ας ανακεφαλαιώσουμε τα βασικότερα. Η κόκκινη ψήρα λοιπόν παρασιτεί στα πουλιά, αίμα όμως πίνει μόνο το θηλυκό, που δυστυχώς αποτελεί το 95% του πληθυσμού. Αν δεν πιει αίμα, σταματά ο κύκλος της ζωής της και άρα ο πολλαπλασιασμός της. Δεν χρειάζεται να τραφεί, γιατί μπορεί να περιμένει νηστική ακόμη και 8 μήνες. Δεν παρασιτεί στον άνθρωπο, αλλά μόνο στα πτηνά. Επίσης δεν ζει πάνω στα πτηνά, αλλά τα επισκέπτεται τη νύχτα για να τραφεί. Τα πουλιά τη μέρα ξύνονται για άλλους λόγους και όχι από τις ψήρες. Εκτός αν μιλάμε για 3 εκατομμύρια ψήρες στον χώρο μας, οπότε είναι και απάνω στα πουλιά όλες τις ώρες. Δεν πεθαίνουν με τη χλωρίνη και το νερό, αλλά όλα αυτά βοηθούν μέσω της καθαριότητας και της απολύμανσης. Αν δεν αντιμετωπιστούν σωστά και πανικοβληθούμε, θα χάσουμε το παιχνίδι. Πρέπει να προσαρμόσουμε την αντίδρασή μας ανάλογα με την περίπτωση. Και τέλος, δεν θα πρέπει να θεωρείται ντροπή αν επιτεθεί στην εκτροφή μας. Ντροπή θα υπάρξει αν το κρύψω και γίνω αιτία να εξαπλωθεί στο γείτονα ή στο διπλανό κοπάδι. Κλείνοντας, θα σας πω πως όσα αναφέρθηκαν στο βίντεο καταγράφονται και στα άρθρα της ιστοσελίδας μου, τα link της οποίας θα μπουν στο συνοδό κείμενο του βίντεο. Σχετικά με τα φάρμακα και τα σκευάσματα υπήρξε αναφορά μόνο σε όσα υπήρχε προσωπική ή συλλογική τεκμηριωμένη εμπειρία
με στόχο πάντα την ενημέρωση και τη βοήθεια των εκτροφέων ή όσων ανθρώπων που, πάση περιπτώσει, θα δουν το βίντεο για να ενημερωθούν. Όπως τελικά διαπιστώσαμε από την εξέλιξη του βίντεο που προηγήθηκε, μιλάμε για έναν εξαιρετικό εχθρό ο οποίος επιτίθεται στις εκτροφές μας. Μιλάμε για ένα εξειδικευμένο, με φοβερή απόκρυψη και τρομερό τρόπο αναπαραγωγής έντομο παύλα παράσιτο που μας δυσκολεύει και μας φέρνει σε δύσκολη θέση την εκτροφή μας. Στις περισσότερες περιπτώσεις είναι μικρές οι επιδρομές και αντιδρούμε γρήγορα. Όμως για να μην μεγαλώσουν θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί και να αντιμετωπίζουμε τις ψήρες όπως και με τον κορονοϊό. Σαν δηλαδή να υπάρχουν και να παίρνουμε τα μέτρα σαν να υπάρχει, ώστε να μην τις δούμε. Γιατί όταν φτάσουμε να τις δούμε, όπως είπαμε νωρίτερα, είναι εκατομμύρια.